Γιάννη, μπροστά την μπάλα, την άλλη βάζουμε γκολ. Όχι μπροστά πίσω. Κόρνερ είναι, πάμε. Κόρνερ γρήγορα τότε, Ιωάννη κάνε το κόρνερ. 2-20. Πάμε πάσα, κλείσε Πέτρο, κλείσε μέσα. Πάμε Άγγελ να στάρουμε. Σούτα ρε γρήγορα, τι κάνουμε εκεί. Πάμε, έλα. Σαν τα συστήματα. Άγγελ εκεί στάρουμε κατευθείαν. Πάτα μπάλα Γιάννη, πάτα μπάλα και γύρνα. Πάμε να πάρουμε μπάλα. Πλάγιο. Δεν το είδα καν. Νομίζω δικιά μας. Καπουνής, παίξε σε μπλε, μακριά ή μπλε. Πάμε λίγο πιο μακριά. Μπροστά Γιάννη. Είναι στην μπάλα, Γερόθε. Μπάλα. Ωραία, Χρήστο πάρε μπάλα. Γιώργο. Μπροστά Γερόθε, Νικόλα Γιάννη. Πάμε μπροστά, πάμε μπροστά. 5-6 φορές για να μην σε κρύο. Ωραία, πάμε στην μπάλα. Χαλαρά για να δούμε. Εντάξει. Μπράβο, και πάσα τον Γιώργο. Κάνε σούτρε Αντώνη. Πάμε Γιώργο. Θα το λήξουμε. Μη σταματάς την μπάλα Γιώργο. Καλημέρα. Πάμε. Κωνσταντίνε πάρε μπάλα. Νικόλα Καβούνης. Πάμε μπροστά, πάμε μπροστά. Γερόθε μπροστά. Παίξε πάσα τον Μεταμόρφωση είναι Γιώργο. εδώ. Ανέβα. Ωραία, κίτρινη. Κατάλαβες. Γιατί εσύ πες την πρώτο Μενίδη. Θα ήθελε να σου μενιδιά της. Έξω οι παράγοντες. Πάμε, έλα, όπως έτσι. Είναι καλό παράγοντες. Πάμε, πάσα Γιώργο. Έτσι. Κι άλλη πάσα Ιωάννη, δεν πειράζει. Ωραία. Τουλής πήγαινε στην μπάλα. Έλα, Όλα πάμε λίγο μακριά να είμαστε. δείξουμε. Μακριά να έχουμε πάσα. Δυνατά Γιώργο, πάμε. Μαρκάρης παίχτη Ιωάννη. Τσολίδης έχεις παίχτη. Ωραία, πάμε, έλα. Πάμε. Μπράβο Ιωάννη. Γιώργο, μπάλα μπροστά την βγάζουμε. Εντάξει. Το φωνάζω κιόλας. Χρήστο, πάμε σέντρα. Έλα Πέτρο, Αντώνη πίσω από τη σέντρα, Τσολίδης. Γιάννη. Την έβρα, έλα πίσω από τη σέντρα. Κύριε Γιώργο, πάμε. Ιωάννη, εδώ, απ' έξω δεξιά, Άγγελε. Δεξιά, Ιωάννης, Άγγελος αριστερά. Αλσάνης. Κοίτα με, στη μέση είσαι να δω να αλλάζεις Πάσα, πάσε. Γιάννη. Πήγαινε η Ερώθε, πήγαινε να κόψει την μπάλα. Κόψει την μπάλα η Ερώθε. Πάρε Χριστό. Πάμε όλοι πίσω στη θέση μας. Πίσω, Αντώνη, έλα, τρέξε. Τσολίδης πίσω. Ερώθε, όταν τρέχει με την μπάλα πρέπει να την πάρουμε. Εδώ, έλα, Τσολί. Γιώργο, έλα πίσω, εδώ, να μιλήσουμε. Όλα Εδώ. ανέβα, Καβούνης ανέβα. Ιωάννης δεξιά, εσύ στο κέντρο, Άγγελος αριστερά. Να δω να αλλάζετε πάση, εντάξει. Όλα, ας την μπάλα στο Χρήστο. Πάμε, παίξε πάσα τον Γιώργο. Ωραία, εσύ στο Κωνσταντίνο. Ωραία, μπροστά την μπάλα, μπράβο. Άρα Κωνσταντίνε. Έλα Γιώργο, Πάμε, Ερώθε. Γιώργο μην κάτσεις τίποτα βρε. Έλα. Μπράβο, πάμε Γιώργο, μην βγει η μπάλα, πατάμε. Μπράβο Γιώργο, σούταρε Αντώνη. Γιώργο, τι κάθεσαι εκεί. Γιώργο, τι κάθεσαι στο τέρμα. Αντώνη, έλα λίγο πίσω βοηθά. Ελάτε πίσω. Το καζάκι μου! Έλα εδώ. Παίξε πάσα. Για πες λίγο, Στέφανε. Ωραία. Έλα λίγο. Πάμε Γιώργο. Πού είσαι Γιάννη. Κάτσε κάτω. Πάρε μπάλα Χρήστο. Out είναι. Out. Τον Ιωάννη. Περίμενε. Άγγελε εδώ σε μένα, όπως έχουμε πει. Εδώ στη γραμμή. Ιωάννη, κλείσε μέσα. Πάμε την πάσα. Έλα Νικόλα στην μπάλα. Πάμε. Μπράβο Γιάννη. Πάμε στην μπάλα. Ιωάννη, έλα λίγο εδώ σε μένα, έλα λίγο εδώ. Χρήστο πάρε μπάλα. Τρέξε. Νικόλα, Γερόθε, Γιάννη. Μπροστά, Δεν τα ανέβα. φωνάζουμε τον Άγγελο, Νικόλα. όταν λέμε ο Άγγελος έξω, εσύ μέσα, εσύ θα πρέπει να μπερδεύεις. Και αυτός την έξω θα σουτάρει. Μετά θα σουτάρεις εσύ, εντάξει. Δώσε πάσα Στέφανε. Μπράβο Στέφανε, και άλλη πάσα Άγγελε.
πάρε μπαλά. Δεν πειράζει, εντάξει. Ελάτε πίσω. Αντώνη, έλα πίσω. Ωραία. Πάμε Κωνσταντίνε, μπροστά την μπαλά. Έχεις πάσει στον Γιώργο, μπράβο. Κωνσταντίνε. Παίζουμε. Πίσω όλοι, πίσω. Γιατί βάζεις σχέδια. Γιατί δεν καλά εκεί κάπου. Άγγελε, έλα λίγο. Μπες το Λίδι. Μπράβο, μπες το Λίδι. Πέναλτι είναι. Ελάτε πίσω. Ελάτε πίσω. Το πιάξε μόνος του. Ελάτε πίσω. Έξω, Αντώνη. Μόνος το φτιάχνει. Ποιος ήρθε τώρα, ελάτε γρήγορα Κωνσταντίνο, έλα μέσα, Γιώργο. Εσάς περιμένουμε, πού ήρθε παιδιά. Λονάς, μου έχεις παίξει παραπάνω μέσα. 2, 4, Στέφανε, Κράλης. Ρε μας κοροϊδεύετε. Α, εκεί είμαστε κι εμείς ρε Λονάς. Σούτα ρε Γιώργο. Έλα έξω, Ιωάννη, έλα έξω. Ποιος μπήκε μέσα και δεν πήρα χαμπάρι. Μπράβο Κωνσταντίνε, πάμε. Αμέσως ανέβηκε η ομάδα, πάμε. Έλα, Χριστό. Δεν πειράζει. Ποιος το βάλε. Πέτρο, έλα, Αντώνη. Έλα, Κωνσταντίνε με τον Γιώργο, πάμε. Έλα, Αντώνη, έλα λίγο, έλα λίγο. Μπες, Κωνσταντίνε, έλα. Θα δώσουμε κανένα πάσα. Πάμε. Ναι, όπως θέλεις. Πάμε σέντρα. Σε λίγο πάλι. Γιάννη, κάτσε Τι, όλοι παίρνουμε και βγαίνουμε, όλοι παίρνουμε και βγαίνουμε. Πάμε. Μπράβο. Κόρνερ είναι, πάμε να κάνουμε κόρνερ. Γιώργο πήγαινε στην μπάλα. Κωνσταντίνε Μαρκάρης, παίχτη. Γερόσε, πες στην περιοχή. Πάμε. Στέφανε, έχεις παίχτη. Άντε Γιώργο. Το λύνει το παίχτη. Πες στην περιοχή ρε Γιώργο. Σούτα ρε Γιάννη. Γερόσε στην μπάλα κοίταζε. Τρέξε Γιώργο, τρέξε. Ο Κωνσταντίνος. Παίζουμε. Γερόθε στην μπάλα πήγαινε. Στην μπάλα πήγαινε Γερόθε πάνω του. Γερόθε. Πάνω του βρε. Στέφανε, κάνε το κόρνερ. Έξω Κωνσταντίνε. Ζήτα πάσα έξω να στάρεις. Ζήτα, τρέξε κοντά, τρέξε κοντά. Περίμενε Στέφανε, παίξε το Κωνσταντίνο έξω. Μαρκάρουμε παίκτες, Γιώργο Κωνσταντίνε, είστε χωρίς παίκτη. Πάμε. Μπράβο Κωνσταντίνε. Έλα Τσολίδη, πάμε για γκολ. Το Τσολίδη. Σήκω πάνω βρε. Πάμε. Έλα Πέτρο να σουτάρουμε, μπράβο Πέτρο. Στο τέρμα Πέτρο να σουτάρουμε. Πάμε μπροστά Κωνσταντίνε. Μπάλα είμαστε. Μπάλα. Ποιος. Πάμε. Ανέβα. Κάτσε παγκό. Πάμε Γερόθε. Πήγε. Εντάξει, καλό είσαι. Τι έπαθες, πού είσαι. Γιώργο, έλα, επίθεση κάνουμε. Κι άλλη πάσα, κι άλλη πάσα. Μπράβο Γιάννη, έλα δώσουμε πάσα. Κάνε το πλάγιο Γιάννη. Κίτρινη μπάλα. Πάσα, παίξε Γιάννη, γρήγορα πάσα. Και στο Κωνσταντίνο εκεί. Μπράβο Κωνσταντίνο, κι άλλη πάσα. Πάμε Γιώργο. Να το. Ησυχία εδώ. Μπράβο Κωνσταντίνε, μπράβο. Έλα Στέφανε. Όχι, παραλίγο. Ελάτε πιο πίσω να μπορούν να παίξουνε. Ελάτε πιο πίσω. Πάσα Ιωάννη. Πάσα Γιάννη. Ησυχία. Μπράβο Γιώργο. Να κάνουμε σέντρα παιδιά, να κάνουμε σέντρα. Στον
Ελάτε πίσω, Νικόλα, γρήγορα. Νικόλα, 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 Νικόλα. Έλα, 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 Γιάννη, πάμε. Πάμε, μπράβο Νικόλα. Μπράβο, πάμε Ιωάννη, πάμε. Κωνσταντίνε, βοήθα, ανέβα βοήθα. Μία πάσα Ιωάννη. Κάνε το πλάγιο Ιωάννη, δώσε πάσα. Κάτω η μπάλα, κάτω η μπάλα. Δώσε πάσα. Μπράβο Πέτρο, πάτα τη. Δεν πειράζει, out είναι. Χρήστος μπάλα. Είμαστε λίγο μακριά, Ήγλε, έξω από την περιοχή. Ανοιχτά να έχουμε επιλογές. Μπράβο Χρήστο. Μπροστά την μπάλα. Ωραία. Πάμε Γιάννη. Δυνατά βάλ' τα πόδια σου. Έλα Πέτρο, τρέξε, τρέξε με την μπάλα. Πέσε. Γάβρες, Σάκη. Πάμε μπάλα. Πάμε Γιάννη, πάμε στην μπάλα. Μην πιάσεις να κάνεις πάσα. Μπράβο. Πάσα και εσύ έχεις. Μπράβο Ιερωθέ. Πάμε την μπάλα. Ιερωθέ. Πάτα την μπάλα Γιάννη. Έλα Γιώργο, τρέξει την μπάλα. Βάλει και τα αριστερό στο πόδι. Ωραία. Βάλει και τα αριστερό στο πόδι να οδηγάς την μπάλα. Βάζει μόνο το δεξί. Μόνο του πήγε φέκτη. Έλα Άγγελε, πέ. Κάτσε και κουράσαμε σε λίγο. Με πλάτη μας έχουμε πέσει. Πάμε. Κουράστηκε. Μπράβο, εδώ την μπάλα βλέπουμε. Ωραία, δικιά μας την μπάλα. Πάμε Γιώργο. Κοντά είμαστε. Γιάννη, πήγαινε κοντά. Έλα Στέφανε, έλα στην αρχή. Πάμε στην μπάλα τώρα. Μπάλα Ιερωθέ. Μπράβο. Πάμε Ιωάννη. Πάμε Γιώργο. Μπράβο Ιωάννη. Και μία πάσα να Γιάννη. τώρα. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Γιάννη. Τρέξε άμυνα, Αντώνη, κάνε άμυνα. Πάσα. Πάσα. Γιώργο. Γιώργο. Έλα έξω. Γρήγορα. Γρήγορα, έλα έξω. Εδώ κάτω, κάτω η μπάλα, κάτω η μπάλα. Αντώνη, κατέβα στην μπάλα. Τώρα, μπες μέσα. Ας το τέρμα. Έλα εδώ. Τι σου φωνάζω. Εκείνος είναι μόνος του. Ο Γιάννης, ο Καβούνης. Γιατί δεν του δίνεις πάσα μες στην περιοχή να βάλει το κόρη. Και σου τάρεις εσύ. Και σου φωνάζω κιόλας. Κάτσε έξω. Πάμε. Μπράβο Ιωάννη, κι άλλη πάσα. Γιάννη. Πάμε λίγο Μέσα από την περιοχή, Αντώνη. Άγιε, τρέχα. Κι άλλη πάσα, γρήγορα. Κάτω πλάγιο, γρήγορα, Άγγελε. Λίγο πιο έξω, ζήτα μπάλα, έξω. Σε βλέπει. Μπράβο, πάμε. Έλα Αντώνη, πες έξω από την περιοχή. Την πάρουμε. Μπράβο Χριστάρα. Πήγε από εκεί, ρε. Αντώνη, έλα πίσω γρήγορα. Μην ξαναπάς στην περιοχή εκεί πέρα. Πήγε να μαρκάρεις, έλα Γιάννη, έλα έξω στο Λίνης, έλα. Πήγε να μαρκάρεις μπάλα, Αντώνη, τρέξε. Πάμε Ιερωθέ. Πάμε Γιάννη. Την πάρεις Γιάννη. Μπράβο. Εμείς, πάμε. Μπροστά, πάμε. Μπράβο Νικόλα. Πάτα την μπάλα, Αντώνη, πάτα την μπάλα και δώσε πάσα γρήγορα, γρήγορα. Μπράβο Στέφανε. Εσύ Ιερωθέ, δεν σε περνάει. Εσύ Γιάννη. Όψανα. Μπάλα. Μπροστά. Όχι εκεί βρε. Γιάννη. Κωνσταντίνε, έλα λίγο, έλα λίγο. Πάσα Χριστό. Αλλάζετε πάσα, εντάξει. Μπράβο Χριστάρα. Πάμε. Πάσα Γιώργο, γρήγορα. Γεια Χριστό. Γιώργο, λίγο πιο γρήγορα την πάσα. Δεν πήγε γκολ, δεν την πρόλαβε. Παίζεται. Δεν είδα, μπήκε. Μπήκε. Όχι, παίζεται. Έφυγε, έφυγε. Πάμε. Πες νεράκι γιατί έχει ζέστη. Πάμε, παίξε. Πάσα, κι άλλη πάσα Γιώργο. Πάμε Καβούνης. Πιο γρήγορα Γιώργο. Αντώνη ανέβα, δεν έχει παίξει εδώ. Σήκει μπάλα. Αντώνη ανέβα πιο ψηλά. Ζήτα μπάλα.
Στέφανε, όπα, ήρεμα βρε, εδώ, πιο πίσω. Γιάννη! Στέφανε! Γιάννη! Πήγαινε πετάσει τα μπάλα. Κωνσταντίνο, μαρκάρετε παίχτη. Μαρκάρετε τον αέρα. Έλα, Λεωνίδα, δεν αλλάξουμε τώρα το πήγανα. Γιάννη, ράτε πιο πίσω να μπορεί να παίξει. Πάσα, Γιώργο, γρήγορα. Γιώργο, έλα. Βρε, δίπλα σου δεν είναι ο Ιωάννης, γιατί δεν πέταξες. Να κάτσω εγώ άμυνα. Έλα εδώ. Δίπλα σου δεν είναι ο Ιωάννης, γιατί δεν πέταξες που να είναι την μπάλα. Πάσα. Κάσε μπάλα, Χριστό, ωραία, πάμε δυνατά, δυνατά μέσα, δυνατά. Μπράβο, Χριστό. Έλα, κοίτα. Πάντα πόδια σκέρα, Γιάννη. Νικόλα, απ' την άλλη, βρε. Έτσι, σε ένα λεπτό θα μπει. Κάτσε εδώ. Κάτσε την μπάλα. Αντώνη, Έλα, ανέβα, Γιάννη. ανέβα. Πάμε. Ανέβα, Λεωνίδα, δεν Νικόλα. έχει εδώ. Έλα σου. Γρήγορα, έλα. Έλα, Αντώνη, έλα γρήγορα, έλα, τρέξε. Έλα, πάμε, έλα γρήγορα. Γιώργο, να δω πάσες. Τρέξε γρήγορα. Μπροστά, Γιώργο. Έλα να σου πω. Πάσα. Ωραία. Κωνσταντίνε, Κοίτα. ανέβα. Αλλάζονται Εντάξει, πειράζει. πάσες. Δεν κάθομαστε εδώ πέρα. Δεν υπάρχει κανένας παίκτης εδώ πέρα, μόνος ο αντίπαλος. Πηγαίνεις Πάρουμε κοντά, παίκτες στην περιοχή. πατάς μπάλα Πάρουμε παίκτες. και δίνεις πάσα. Ζήτα, Λεωνίδα, Μπράβο, ζήτα, Γιάννη. βοήθα. Παίξτε, Λεωνίδα. Δεν πειράζει. Πλάγι για τους μπλε είναι. Πάμε μπλε. Έλα, όρθιος. Πάμε. Στέφανε, λίγο πιο γρήγορα τον Λεωνίδα πρέπει να παίζουμε, έτσι. Γιώργο, φύγε Να μακριά βλέπουμε από τις τους πάσες. εδώ πέρα. Παίξ' το πάσα. Θα δίνεις πάση, Μπράβο. εντάξει. Κάτσε λίγο δεξιά, Γιάννη, να μπλε. κάνει αλλαγή όλη τώρα. Πες πρώτα, κοίταξε που είναι ο μπλε. Πάσα βρε Άγγελε γρήγορα. Πάρε πες τον μπάλα. Άγγελε, γρήγορες πάσες να κάνουμε, εντάξει. Λεωνίδα, ανέβα, δεν υπάρχει κανένας εδώ, μόνο εγώ και εσύ είμαστε. Πάμε. Σουτάρει, ωραία. Στέφανε. Έλα Άγγελε. Κλείσε Γιώργο, τα στάνεις, κλείσε στην περιοχή. Μπράβο, παίξ' τον Άγγελο. Για να δούμε ένα σουτ. Ναι, ωραία. Πάμε. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιώργο και εσύ. Πάμε. Μπροστά. Γιώργο, σου λες, έλα σου πω. Σου λες, έλα σου πω. Ας την μπάλα, πήγαινε να κάνουμε σέντα. Ελάτε πίσω γρήγορα, ελάτε πίσω. Λοιπόν, εκτός από τον Ιω... όχι, παίξτε σε λεπτή και εσύ. Μπράβο Γιάννη. Εδώ κανένα να κοιτάει την μπάλα. Τρέχουμε όλοι στην μπάλα, έτσι. Δεν περπατάμε στον αγώνα, κοιτάξτε. Τώρα έχει βγει η μπάλα έτσι. Παίξε γρήγορα Γιώργο, πάσα. Ανέβα Λεωνίδα, πάσα, δίπλα σου είναι. Ωραία, Κι άλλη πάμε. πάσα, Άγγελε. Πάμε να πάρουμε μπάλα. Μια Μια πάσα ρε Γιώργο. Μπροστά. Μπράβο Κωνσταντίνε, πάμε. Ανέβα Λεωνίδα. Πάμε Κωνσταντίνε. Πέρασε. Ωραία. Πάμε. Ιερόθε ανέβα. Ανέβα μπροστά. Γρήγορα. Έχεις πάσα τον Γιώργο και τον Γιάννη. Πάμε. Παίξε πάσα. 2 έχεις, τον αντίπαλο την έδωσες. Άγγελε, δίπλα πάσα. Άρε Άγγελε. Μπράβο Χριστάρα. Είσαι Γιώργαρα, εδώ μαζί. Μέτρα μέχρι το 100 για να πούμε. Πάμε. Πάμε Κωνσταντίνε. Θα Πάσα, πάρουμε. μπράβο Λεωνίδα, πιο καλή. Κι άλλη πάσα Ιωάννη, κι άλλη πάσα. Μπράβο Εσύ, Ιωάννη. Γιάννη. Μπράβο. Πάμε. Έχεις πάσα τον Ιερόσεο μπροστά. Μπράβο. Πήγε. Κολλίδι που είχε. Μπράβο Ιερόσε. Γιώργο, πήγαινε στο κόρνερ. Γιάννη, μες στην περιοχή. Γρήγορα. Πήγαινε μες στην περιοχή. Ζουζουλής πήγαινε στην μπάλα. Ιερόθε. Μην εδώ. Γιάννη, μες στην περιοχή μπες. Μπροστά στο τέρμα πήγαινε. Μπροστά στο τέρμα. Παίξε.
Εκτός από τον Λεωνίδα, Ρε Γιώργο, κάνανε τα πάσα μες στην περιοχή. Γρήγορα, ελάτε, μπείτε, πάμε. Όπω φουτσαλική ομάδα, δεν τράβεις τα κάτω. Έλα, πάμε γρήγορα να σιγουραστούμε. Αντώνη, στη θέση σου. Πάμε Γιάννη γρήγορα, δυνατό βολέ. Πάμε, πάσα Κωνσταντίνε, κι άλλη πάσα, γρήγορα, μπράβο. Όπα, φάουλ, όπα. Και πέναλτι, σαν το χθεσινό είναι αυτό. Χριστό, έλα πάρες πέναλτι. Ο Χρήστος μαράει. Περίμενε Γιώργο. Χριστό, έλα. Αφού τον έφαγε εδώ μέσα τον πέτυχε. Την απόκριση. Μπράβο Χριστάρα. Νικόλα, πού πας? Μπράβο Χριστάρα. Μπράβο. Coach, Να σου πω, 20. να παίξουμε σερί, να κάνουμε ημίχρονο. Σε 2 λεπτά είναι 25. Ημίχρονο να κάνουμε. Εντάξει. Παίζει λίγο για τη λύπη ένας. Παίξε πάσα, Αντώνη. Μπράβο Χριστό. Παίζουμε. Πάσα, Ιωάννη. Προσέξτε με χτυπήσετε εκεί. Γιάννη, πήγαινε στην μπάλα. Γιάννη, Βιτάς, πήγαινε στην μπάλα. Γρήγορα. Γιώργο, ανοίξου. Κωνσταντίνε και εσύ. Πάμε. Καλό είναι. Πάμε Γιάννη. Πάμε να τα κρατάμε. Μπροστά την μπάλα, βρε. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Ο Πέτρος στο πλάγι, ο Πέτρος. Ο Πέτρος δίνει πάσα. Άκρη όλοι. Δώσ' την μπάλα, ρε. Κοίτα εδώ. Γρήγορα, Πέτρο, παίξε. Μπράβο, πάμε Ιωάννη και άλλη πάσα. Μπάλα, μη σουτάρει. Πάμε Κωνσταντίνε, θα πάρουμε. Μπράβο Ιωάννη. Μπράβο Γιάννη. Γερόθε, βοήθα. Παίξε, Γιώργο, παίξε. Γιώργο. Έλα λίγο, τελειώνει τώρα. Έλα, Μπροστά Γιάννη. Μπράβο Γιαννάκη. Είναι μέσα ήδη κομπλές. Πάμε Γιώργο μπροστά την μπάλα. Μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Όπα. Δεν πειράζει. Πάμε Πέτρο να τρέξουμε. Φάση πες μου για Ναι. εμείς. Πίσω Κωνσταντίνε. Πάμε. Πίσω Κωνσταντίνε, μαργάρουμε παίχτη. Πάμε Κωνσταντίνε. Μπράβο Λεωνίδας. Ωραία, πάμε ημίχρονο. Πάμε ημίχρονο. Ελάτε για νεράκι. Ελάτε για νεράκι. Μπράβο. Μπράβο Χρήστο. Δεν πειράζει, καλό είναι. Μπράβο Χρήστο. Μπράβο Χρήστο, πολύ καλό. Έλα Χρήστο. Ήρεμα Γιάννη, ήρεμα, με πάσα Γιάννη. Στην μπάλα βρε. Ωραία. Πάμε Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε. Πήγαινε κι άλλο. Είσαι μακριά για σου. Γιώργο, αυτό σου είπα πριν. Κάνε πάσα σε παίκτη στην περιοχή. Κωνσταντίνε με τα χέρια. Μπράβο. Κάτω η μπάλα, Κωνσταντίνε και πάσα. Μπράβο Κωνσταντίνε, πάμε. Μπράβο Κωνσταντίνε. Έλα Τσολί. Ωραία, μπράβο Γιαννάκη. Μπράβο Καβούνι, μπράβο. Κίτρινη είναι η μπάλα. Πάμε πιο πίσω έπλε να μπορεί να παίξει. Πάμε πιο πίσω. Μπράβο Κωνσταντίνε, πάμε Αντώνη μπροστά η μπάλα. Πάμε να τρέξουμε. Πάμε Τσολίδη. Τρέξε κάτω, πάμε η μπάλα. Μπράβο Κωνσταντίνε. Μπράβο. Πολύ καλό. Όχι ρε.
μπράβο. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Γιάννη. Σέντρα κάνουμε, Γιάννη, σέντρα κάνουμε. Στολίδης. Σέντρα η μπάλα. Ηρεμήστε, μπερδεύτηκε, ήρεμα. Στη σέντρα η μπάλα, στη σέντρα, να κάνουμε σέντρα. Έλα Κωνσταντίνε, πίσω από την σέντρα, πίσω, πάμε, παίζουμε. Απ' την άλλη, Στολίδη. Βλέπεις οι οδηγίες στο ημίχρονο, Τι τους είπες? βλέπεις την μπάλα που έζησε. Πάμε σέντρα να κάνουμε. Δεν πειράζει. Έλα. Πάμε εκεί να παίξουμε, πάμε εκεί να παίξουμε, στο σκορ. Έλα Ιωάννη, έλα. Κωνσταντίνε, δώστε κανένα πάσα να βάλει κανένα άλλο γκολ. Ήρεμα, ήρεμα Ιωάννη, ήρεμα. Πάμε Αντώνη, πάρ' την μπάλα κάτω και τρέξε, τρέξε. Ωραία, με πάσα, έχεις το Γιάννη Έλα, με Αντώνη, τα βοήθα. πάσα. Καλό κι Πάμε, αυτό, έλα, μπράβο. Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, πάσα. Κωνσταντίνε, έλα να σου πω, έλα να σου πω, γρήγορα, έλα εδώ, ας την μπάλα, δεν με νοιάζει, έλα εδώ. Πάμε Πέτρο στην μπάλα, Πέτρο. Όταν είμαστε από πλάι και είμαστε κοντά στην περιοχή, είναι δύσκολο να βάλουμε γκολ. Θα πάρει κάτι στην πέτρο, μέσα στην περιοχή που του κάνουμε πάσα και να σουτάρει. Εντάξει, άντε, πάμε μέσα. Μπράβο. Όλοι είναι για τους πλέον, άντε. Πήγαινε στον πάγκο. Πάσα. Ηρεμία. Παίζουμε. Γιώργο, έλα. Περιοχή πάμε. Ωραία. Ναι, πήγαινε. Πάμε Γιάννη. Σταμάτα την μπάλα. Γιάννη. Σταμάτα την μπάλα πρώτα και μετά κάνε πάσα. Στολίδης, έλα έξω. Θα μπει σε λίγο πάλι. Εδώ, Αντώνη, Ναι, έλα πάλι. ελάτε πιο πίσω, ελάτε πιο πίσω. Εδώ, Αντώνη, ζήτα μπάλα. Την μπάλα, Αντώνη, τρέξε. Έλα Γιώργο, πάλι για να το Μπάλα, σωμαθούν. πάτα τη. Παίζουμε. Πάμε Γιώργο, Αφήστε κάτω. πάσα, έχει πάσα. Παίζουμε. Μην βγει η μπάλα, βγήκε. Για τους μπλε είναι. Παίζουμε. Δικιά σου. Γίνα άμυνα, πάρε παίχτη. Γιάννη. Ωραία. Πάμε πάσα στην και μπάλα, εσύ. Αντώνη, τρέξε. Μπράβο, Στέφανε. Όρθιος Γιάννη, όρθιος, πρόλαβες Στέφανε, Γιάννη. σου. Μπράβο, Στέφανε. Ωραίο. Λεωνίδα, απ' έξω ζήτα πώς να σουτάρει. Ο Στέφανος στο κόρνερ. Κωνσταντίνε, κλείσε μέσα. Λεωνίδα, πήγαινε προς τα εκεί. Για να σουτάρουμε, Πέτρο. Μπράβο. Πάμε τώρα με την μπάλα, τρέχαμε την μπάλα μπροστά. Τρέχα. Έλα, Αντώνη, στην μπάλα, γρήγορα, πάλι. Σούταρε. Και το δεξί το πόδι. Έγινε. Πώς το λέγανε του Ολυμπιακού. Πού έπεφτε. Ο Ντούν. Καλά, ο Ντούλ ήτανε. Πίσω όλοι οι κίτρινοι, πίσω, έλα Αντώνη, έλα πίσω Πέτρο. Πάμε Στέφανε, πάσα. Ωραία, Λεωνίδα, πάσα. Μπράβο, ήρεμα. Πάμε Νικόλα στην μπάλα. Κι άλλη πάσα. Πάμε να σουτάρουμε Πέτρο. Μπράβο Γιώργο. Να σουτάρουμε Μπάλα. Στέφανε. Ωραία, κάτω Λεωνίδα, κάτω. Πάμε Πάλι. Νικόλα, μην φοβάσαι. Ωραία, πάμε μπλε. Έλα. Βράχος. Κωνσταντίνε, έλα λίγο, έλα τρέξε. Έλα λίγο. Όλα μπροστά σου. Αντώνη, έλα λίγο, έλα. Πήγαινε μπροστά. Έχεις πάσα, έχεις. Σε λίγο θα πεις, έλα παιδί μου έξω. Μπροστά παίξε. Έχασες πολύ καλή ευκαιρία. Μπράβο. Πάμε. Πάμε Γιώργο. Σε λίγο θα πούμε πάλι. Ωραία. Εσώστε τα τάκλι. Κάτσε κάτω ρε, τελείωνε. Πάμε να πάρουμε μπάλα. Μπράβο ρε Στέφανε. Μπράβο. Πάμε, τρέχαμε την μπάλα. Θα περάσουμε. Μπράβο Γιώργο, Ωραία. πολύ καλό. Στέφανε, Μπράβο, Χρισταρά. το πλασέ βάζουμε βρε. Δεν πειράζει. Έλα εδώ. Νικόλα, έλα εδώ με την μπάλα.
Έλα εδώ, Χρήστο, ανέβα. Πού πετάτε αντικείμενα. Έλα εδώ με την μπάλα. Μαρκάρουμε από ένα παίχτη. Έλα εδώ. Παίξε Μπράβο, μπροστά Λεωνίδα, πάσα. από ένα παίχτη. Κωνσταντίνε. Άγγελε και εσύ έλα Παίξε κλείσε. πάσα. Ωραία. Πάμε, Εσύ πάσα πάμε πάλι. Πέτρο, να μαρκάρουμε. Πάμε Γιώργο. Έλα, Πάσα βάζουμε και ένα τα απέναντι. πόδια. Έλα. Σήκω, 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 παίζε. Πήγε να σε φάουλ. Όπα, stop. Stop. Ας την μπάλα βρε, είναι φάουλ. Για παίξει Στέφανε. Με πάσα γρήγορη, παίχτε γρήγορα, παίχτε. Ζήτα Πέτρο. Και στον Πέτρο βρε, γιατί δεν παίζει στον Πέτρο. Θα πάρεις Κωνσταντίνε. Ζήτα, Άγγελε, βοήθα, Άγγελε. Θα πάρει. Ρε βράχο σου λέει. Μπράβο ρε Πέτρο, πάμε Στέφανε. Γιάννη, κόψε καλά την μπάλα βρε. Κι άλλη πάσα στο Γιώργο, μπράβο, σούτα ρε. Δεν πειράζει. Καλή, πολύ καλή Άγγελε. Γιώργο, λίγο πιο γρήγορα έτσι. Μαρκάρουμε από ένα παίχτη. 4 όλα είναι. Πάμε. Μπράβο. Για τους μπλε είναι. Πάμε. Έλα εδώ, έλα Γιώργο. Πίσω άμυνα. Έλα Γιώργο ξανά, Κωνσταντίνε ανέβα. Ωραία. Για τους μπλε είναι, παίζουμε. Χρήστο, ανεβείτε μπροστά, Ωραία. Πάμε Γιάννη στην μπάλα. Και δίπλα Γιώργο, πάσα, Στέφανε. κάνεις λάθος, διόρθωσέ το. Μπράβο Στέφανε. Γιάννη, έλα να σου πω. Στέφανε, πρόσεχε τον κοντρόλ, μην τον ανοίγεις πολύ την μπάλα, είδες που σου φύγε. Ησυχία, Άγγελε. Ησυχία. Πέτρο, παίζουμε, παιδιά, παίζουμε. Περιμένετε, παίζουμε. Στέφανε, μην ανοίγεις πολύ το κοντρόλ. Κωνσταντίνε, κάτσε την μπάλα μπροστά. Όπα, έρχεται, παιδιά, έρχεται, πάμε. Γιώργο, έρχεται την πόρτα. Πάμε τσέντρα. Άγγελε, την πάσα, Άγγελε. Μπάλα, Πέτρο, πήγαινε στην μπάλα, Γιώργο. Ζήτα, Πέτρο. Μπάλα, Γιώργο. Άγιε. Πήρε μαύρη η πάσα. Ούτε εγώ δεν σταματάω. Μπράβο. Θα μπείτε κάτω. Μπράβο, αυτό θα πούμε και εκεί. Κάτω, κάτω. Ποιος παίζουμε τα μπαλάκια τώρα. Στον πάτο, Γιάννη. Στον πάτο, κάτω. Στον πάτο, Γιάννη. Δεν το κανένα διάσει πάλι. Ωραία, κίτρινη η μπάλα, κίτρινη. Γιώργο, respect την κάθεσαι πίσω. Μπράβο Χρήστο. Ωραία, μπάλα Γιώργο. Νικόλα. Έλα μια αλλαγή. Πάμε Κωνσταντίνε, την μπάλα κοίτασε. Ωραία. Θα παίξουμε λίγο ακόμα. Ιωάννη, Κάνε πήγαινε κοντά να πάρεις μπάλα. Κοντά, κι άλλο κοντά. Ωραία. Πάσα. Πήγαινε πάνω του, μη σουτάρει. Έλα Ιερωθέ. Άγγελε, μπράβο, έλα τέρμα τώρα. Ιερωθέ. Όλοι έξω, πάμε, όλοι έξω. Πάμε σέντρα. Έλα, μπείτε μέσα. Κύριε να πατέρνα! Όχι, θα πάει ο Άγγελος τέρμα. Ο Ιωάννης μέσα, μπείτε μέσα. Παίξτε μπάλα καλά, Αντώνη. Παίξτε μπάλα καλά, Αντώνη. Πες, Γιώργο, πες. Πάμε να πάρουμε μπάλα. Βοήθα, Αντώνη, βοήθα. Δεν Πάμε χρειάζεται. να πάρουμε. Πάσα, Ιωάννη. Πάσα, Γιάννη. Κάνε ένα σούτ, ρε, Αντώνη. Έγινε, ρε.
Μπράβο, κι άλλη πάσα. Όπα, καθίσε κάτω τώρα. Τώρα ποιος είναι όρθιος βγαίνει έξω. Ωραία. Γερόφε, πάρε μπάλα. Κόρνερ, out είναι. Out είναι, Τσολίδης. Out. Δώσ' την μπάλα στον τερματοφύλακα. Πάρε μπάλα, Γερόφε. Μπράβο, Γερόφε. Πάμε κλείστο μπροστά. Ωραία. Παίξε, Γιώργο. Κάνει ανέβα την άλλη. Γιώργο, στην μπάλα, τρέξε. Καλό είναι, Γιώργο. Μπράβο. Άγγελε, όπα. Εδώ, Κωνσταντίνε. Κοίτα, Ιωάννης, κοίτα με τα πόδια. Πήγαινε σύστα την μπάλα. Πάτα την. Μπράβο, Ιωάννη. Κι άλλη πάσα. Κάνε σουτ, βρε. Γερόθε, βγες. Μπράβο, Γερόθε. Πάμε, Τσολίδη στην μπάλα. Ωραία. Τρέξε για σουτ, τρέξε για σουτ. Πάμε ξανά, Γιάννη. Βοήθα, Γιάννη. Πάμε. Γιάννη. Γιώργο. Σούταρε πιο γρήγορα. Μην φτάνεις πάνω του. Γιώργο, καλά, μες στην περιοχή, καλά. Τρέξε. Έχεις και πάσα, μπράβο, Ιωάννη. Πάλα. Ο Ιωάννης στο πλάγιο. Παίξε, Ιωάννη, λες τον Κωνσταντίνο. Βασιλή. Παίξε, πάμε, Γιώργο, να κομμάτια την μπάλα. Παίξε στην μπάλα. Κάτσε έξω. Πάμε, κόρνερ. Πάμε, Γιώργο. Άγγελε, έλα εδώ. Τρέξε. Έλα γιατί εκεί δεν τρέξε. Πάμε κάτω. Τερμά. Καλό είναι, μπράβο. Όχι μόλε, εδώ Ιωάννη, ζήτα μπάλα. Τότε πήγαινε από την άλλη μεριά. Ζήτα μπάλα. Όπα, Γιώργο, όποιο βλέπεις ελεύθερο. Πήγε εδώ ή απέναντι. Δώσε πάσα. Γιώργο, μας αλήθειες, έλα. Είσαι καλά. Μπράβο, εδώ ποιος ζητάει πάσα. Ένα τσολίδι, ζήτα μπάλα. Και Κωνσταντίνο έχει. Μπράβο, Ιωάννη. Μπράβο, Ιωάννη. Τι. Πάμε. Πέτρο, πες λίγο μέσα. Πάμε, Πέτρο. Σούταρε, ρε. Καλά, αυτό ήταν και Αντώνης γκολ τελείως. Γερόθε. Λίχτο! Γερόθε, πήγαινε προς την μπάλα, βρε. Πάμε σέντρα. Τι έκανες εσύ τώρα? Έβαλε γκολ. Να σου πω, ένα λεπτό έχει. Σε ένα λεπτό θα μ' αρέσει μόλι πέναντι. Θα βγείτε κάτω. Ωραία και πέναντι. Πίσω από τη σέντρα. Μπράβο, Γιάννη, πάμε. Έλα, Γιώργο. Πάσα, Ιωάννη, πάσα. Ζουζουνής. Δεν πειράζει, Ιωάννη, καλά ήταν. Χτύπησες. Πονάει. Ζουζουνής, έλα εδώ. Λίγο πιο γρήγορα πάσα, ρε Ιωάννη. Γρήγορα. Έπρεπε να δώσεις πάσα. Έλα εδώ. Βλέπει την μπάλα μετά και δεν την κυνηγάς. Να πάρει. Τι έχουμε πει, όταν μας κλέβει την μπάλα τρέχουμε πάλι για να την ξαναπάρει. Παίξε, Αντώνη, γρήγορα πάσα. Μπράβο, πάμε, Πέτρο. Πέτρο, θέλω να τρέξουμε λίγο, πάμε. Έλα, Κωνσταντίνε. Έλα, Ιωάννη. Σε ένα λεπτό είναι τα πέναλτι, κανονίστε να το χάσετε. Πάμε, η φάση είναι και παίζουμε πέναλτι.
χαρίσουμε ένα κόπο. Πάρε τελικά πάσα δεν δίνει. Παίξε, έλα, πάμε και αυτή τη φάση κάτι. Παίζουμε. Πίσω Ιωάννη, πίσω από τη σέντρα. Πάσα τον Κωνσταντίνο. Πάσα τον Κωνσταντίνο. Κάνει άμυνα, Αντώνη, κάνει άμυνα. Καθίστε κάτω στο πάγκο. Ωραία. Ελάτε κάτω για πέναλτι όλοι. Τέλος, όλοι εδώ. Πάμε πέναλτι. Ελάτε. Βάρα, Χρήστο, βάρα πρώτος. Ελάτε. Μπράβο, καλό ήτανε. Χρήστο, κάτσε τέρμα. Χρήστο, κάτσε τέρμα. Έλα. Ποιος σουτάρει? Έλα, Τσολίδης ξεκίνα. Περίμενε, ένας, όλοι θα βαρέσουμε πέναλτι. Πιο εκεί λίγο πήγαινε, αφού αριστερό τον είσαι. Μπράβο Γιάννη. Δεν πειράζει, Χρήστο. Σήκω, Γιάννη. Πάμε. Καβούνι. Επόμενο. Πάρε καλά φόρα, Γιάννη. Πάμε δυνατά. Ωραίο. Μπράβο, Γιάννη. Χρήστο, τέρμα. Ο Γιώργος σήκω ένα. Ρε μην κλέψεις, όλοι θα κάνουμε. Πάμε Γιώργο, πάρε φορά δυνατά και σούταρε το πέναλτι. Μπράβο Γιώργο, λίγο πιο δυνατά βρε. Ωραία. Πάμε, Νικόλα. Πάμε. Όποιος σουτάρει κάθεται από εδώ δεξιά. Εδώ η μπάλα. Δυνατά, Δυνατά, πάμε. Πολύ Καλό ήταν, Νικόλα. Καλό ήταν. Χρήστο, πήγαινε. Ο Τέρμα, επόμενος. Χρήστο, τέρμα. Έλα Γιώργο, έλα. Γιώργο, έλα κάτσε από εδώ δίπλα της Τζολίδης. Εγώ αν είμαι καλά θα έρθω. Αν δεν είμαι πολύ καλά θα έρθω. Ο επόμενος. Πάμε στους Ζουλής, έλα. Δεν θα σουτάρει κανείς ψηλά. Πλασέ, χαμηλά σε γωνία, εντάξει. Μπράβο Ιωάννη. Έλα Άγγελε, σήκω. Χρήστο, πήγαινε. Εντάξει, πάρτε και εγώ. Πάμε. Σηκώθηκε τώρα. Πάμε προς το Με κάτω. τη σειρά πάτε, να κοίτα. Με τη σειρά πάτε. Πλασέ σε γωνία. Μπράβο, Χρήστο. Άγγελε, τι είπα εγώ τώρα. Πάμε, Γιάννη. Πάρε στη Νικόλα. Εγώ τι είπα τώρα, Άγγελε. Τι είπα. Μπράβο, πολύ καλά. Μπράβο. Μπράβο, τώρα πιάτα. Δυνατές, καλό. Έλα, χαμηλά στη γωνία. Έλα, Χρήστο. Εμείς βάρεσαι. Έλα, πάμε. Μην πάει ψηλά. Δεν πειράζει, Χρήστο. Πάμε, Κωνσταντίνε. Μετά. Ο Κωνσταντίνος σούταρε. Όχι, κοίτα με τη σειρά πάτε. Πάμε. Ωραίο. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Όριασε. Πολύ καλό, μπράβο. Επόμενος. Πάμε, Χρήστο. Και μέχρι να τελειώσουμε εμείς ξανακάτε. Ναι, γιατί είμαστε λίγο Καλυμμένα. παραπάνω. Θα κάνει και γερός. Ναι, θα κάνει και γερός. Μπράβο Κωνσταντίνε. Μπράβο, Χρήστο. Ωραία βουτσιά. Σήκω, Ιερωθέ. Πάμε. Πάμε, Ιερωθέ. Πού πας? Είναι ο Στέφανος μετά. Ωραίο. Καλό ήτανε. Πόσους έχεις ακόμα? Ένας, Ναι. 2, 3 ο Αντώνης. Πέτρος σουταρές. 4 και ο Πέτρος. Πάμε Στέφανε. Μπράβο Στέφανε. Ωραίο, μπράβο. Χρήστο, έλα. Καλό ήταν. Δεν έχεις άλλους παίκτες ακόμα να βαρέσουμε εμείς, ρε. Εσύ δεν το χάσετε, δεν σας βάζω. Σίγουρο είναι αυτό. Μπράβο. Καλό είναι, Χρήστο, καλό είναι. Αντώνη, εσύ είσαι. Νικόλα, πήγαινε τέρμα. Πήγαινε τέρμα, Νικόλα. Μπράβο, Νικόλα. Δυνατά, Δυνατά, Νικόλα. Μπράβο, Νικόλα. Μπράβο.
Καβούνης, πάμε. Έλα, Αντώνη, έλα, καλό ήταν, έλα. Έλα το γρήγορα, έλα γρήγορα. Πάλι, πάλι. Επανάληψη. Πάμε επανάληψη, έλα εδώ. Έλα εδώ, βρε, πέτυχε καλά την μπάλα. Πάμε, γιατί κάποιο νόημα του κάνω πατέρα. Καλό ήταν, Έλα εδώ, σταμάτα. έλα στο αριστερά. Γιάννη, πάρε καλά φορά και σούταρε. Γεμάτο. Τούτα, Αντώνη, δεν πειράζει, καλό ήταν. Δεν πειράζει. Αυτό είναι, μπράβο. Πέτρο, Νικόλα, έλα. πήγαινε τερμά. Πέτρο, έλα. Νικόλας τέρμα, Νικόλα. Έλα, Πέτρο. Έλα, Πέτρο, σημάνεσαι δυνατά. Ωραίο. Να στο! Ο Ιερόθεος. Κάτσε κάτω, βρε, εσύ σούταρε, με σούταρε. Έλα, Ιερόθεο δυνατά. Στολίδη σούταρες. Δεν σε ορμαλό. Τελευταίο κράλισε. Ωραία. Τέρμα ο Γιάννης ο Καβούνης, πάμε. Έλα, Ιωάννη, τελευταίο. Άμα το βάλεις, κέρδισες. Μπράβο ρε Ιωάννη. Πάμε να δώσουμε τα χέρια μας εδώ στα παιδιά. Δώστε χέρια, Εδώ τα δώστε χέρια. χέρια. Δώστε χέρια. Συγχαρητήρια, παιδιά, είμαστε πολύ καλοί. Εμένα το μην δει στο χέρι του. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, παιδιά. Ωραία, ελάτε να φωνάξουμε δυνατά όλοι μαζί. Όλοι μαζί, εδώ, Ελάτε εδώ, όλοι, εδώ, όλοι, εδώ. όλοι, όλοι. Με το 3 Όλοι. δυνατά. Δυνατά. Ένα, Άγγελε. 2, 3. Μπράβο.